δεν σε αγαπάνε. Πονάνε, πονάνε. Μανάρια μου που είστε απόψε πονάω και ώρες μου πονάω που είστε πονάω λύνετε όλα τα μόνα έλατε πάνω να με πάνω Παπάκι και να τάγασε μόνο που με λυπάσαι αλήθεια. Στα όλα πονάνε οι άντρες, πες μου πονάνε. Πονάνε, πονάνε, κανένα δεν πονάει. Πονάνε οι άντρες, ποτέ. Όλα τα χρήματα, all the money. Έλα, γεια σου Μαριάνο. Πονάς, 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 πονάνε οι άντρες, πονάνε, κύψε. Γεια σου Γιώργη.
Παπάκο! Πονάς μωρό παιδί μου, πονάς. Πονάς. Αγάπη μου πονάς. Γεια σου Πάπη! Γεια σου Μάριε! Αγάπη μου πονάς και εμείς πονάμε. Και ο Μάριας πονάει και ο Γιώργος πονάει. Γιατί είμαστε αντρές, οι σοβράκες. Πονάμε γιατί είμαστε αντρές, οι σοβράκες. Μιχάλη! Άστες αυτές τις άμπιστες. Αμαρτωλές! Παπάκο! Τις άμπιστες αμαρτωλές, Μαριάνο. Μαριάνο, άκουσε με. Αυτές είναι άμπιστες οι αμαρτωλές. Θα πάμε τώρα κάτω, πάμε. Αλλά εμείς πονάμε. Σίγα πάμε. Πονάμε ρε. Θα πάμε, σιγά. Πάμε στο Dolce Vita. Να λέω Αν δείτε, Μπάμπη. Μπάμπη. Θα είναι νωρίς ρε. Είδες, άκου τώρα, Μπάμπη, αν λέω ψέματα. Αν λέω ψέματα. Την άλλη φορά δεν έχεις φέρει τα μαυράκια, τι ψέματα. Όχι, άκου. Ο Μάριας τώρα είναι μες στο θέμα. Ναι. Μες στο θέμα. Δεν είμαι. 7 η ώρα σκολάνε το πρωί. Τώρα λέω η μάμη σας ψήνει κατσίκα στο φούρνο με πατάτες. Άμα τον πω, η μάμη σας ψήνει κατσίκα με πατάτες στο φούρνο, τώρα το ταξίδι εδώ σφαίρα. Κατευθείαν. Να λέω ψέματα να. Όχι, αφού τους έχω δει εγώ, Γιώργο. Το Μάριο τον έχω δει εγώ. Τέλος πάντων. Οι κακομοίρες είναι κουρασμένες. Ήταν στο μεροκάματο. Ρε. Απόψε σχολείο 7 το πρωί. Από τα καπίσια του Χαβαλέ. Ναι, ήταν μεροκάματο για αυτό, Μιχάλη. Πάμε να κάνουμε χαβαλέ τώρα. Γεια σου φίλε. Θα πάμε κάτω εκεί. Πας πιάσουμε από τα αυτοί εγώ διότι τα χάουν διαταγή. Πάμε. Κολόπεδο. Ξέρεις πως σ' αγαπάω και με εκμεταλλεύεσαι. Όχι, δεν σε εκμεταλλεύομαι. Γεια σου Γιώργη. Κατέβω που μ' αγαπάς. Κατέβω που μ' αγαπάς. Το κατέβω κολόπεδο. Μ' αγαπάς, ξέρω, μ' αγαπάς. Κι εγώ σ' αγαπάω. Κι εγώ σ' αγαπάω. Μιχάλη. Και τον Μιχάλη αγαπάω. Και τον Μιχάλη αγαπάω. Και εσένα και τον Μιχάλη αγαπάω. Παπάκο, παπάρα! Γεια σου Μάριε! Πες μου τι να πούμε. Άιντε στο Παπάκο! Άρα να πούμε μωρέ, σαγλαμάρα, σαγλαμάρα Πάτε πούμε. μόλι που πάτε φωνάζει. Δεν τα φωνάζει το μωρέ. Παπάρα! Άστο ρε μωρέ. Παπάκο! Παπά! Παπάκο! Δώστε. Παπάκα! Μάριο, παίξουμε ένα σκηνάδι. Να παίξουμε ένα σκηνάδι με τον δυο μας. Κάτσε πέρα! Παπάκο! Έλα, Σταύρο, δει το Σταύρο, φώναξε του. Σταύρακα! Κοίτα μόνο και θα βγάλω το βίντεο. Σταύρακα! Σαλάταλη! Ωραία, περάσαμε. Πολύ καλά. Ωραίος. Ωραίος. Ποια πούμε. Τι θες. Καλά, εσύ έχεις χάσει επεισόδια, θα μου έχεις αργήσει πάρα πολύ. Σταύρο! Είσαι αμαρτωλή, είσαι αμαρτωλή, είσαι αμαρτωλή.